Πάμε. Γιώργος Ζαχίδης, Athens Throwdown, Scale Man, 25,1. Λοιπόν, Row, Concept 2, το δείχνουμε. Γιώργος Ζαχίδης, ο οποίος μπορεί και να νικήσει αυτό το event. Είναι στα φόρτε του, είναι φορμαρισμένος, κάνει πολλά Metcon. Κάνει πολλά Metcon αυτόν τον καιρό. Περίμενε. Όχι, δεν πειράζει. Ξανά. Έλα. Ας το χρόνο, εσύ δεν θα κοιτάς χρόνο, θα κάνεις burpees. Δεν θέλω να το πατήσεις, Σοφία, άστο. Απλά άνοιξε. Δεν θα βλέπεις ρολόι εσύ. Δεν θα βλέπεις ρολόι. Θα κάνεις burpees. 6 με 7. 6 με 7. 7 με 6. Τι 7 με 6. Το πάνω πέρα, 7 με 6. Ναι, άστο εκεί που το έχω, στο έφτιαξα. Τον brother. Ναι, don't worry. Το έχουμε δείξει ότι είναι στο 0. Στείνεσαι. Θα πιάσεις το χερούλι όταν σου πω go, όχι στο 3-2-1. Εντάξει. Και τα πόδια σου θα πρέπει να είναι εδώ. Δες τα τώρα καλά, δες τα λίγο πιο σιχτά. Τα πόδια σου θα πρέπει να είναι εδώ όταν γράψει 20 θερμίδες, μην τα βγάλεις νωρίτερα. Ναι, ρε μπρο, το θέμα είναι ότι θα βγάλω από τα γράμματα έτσι. Να μην τα έχω τόσο σφιχτά. Μην τα δέσεις πολύ σφιχτά, απλά τα βγάζεις έτσι. Κλωτσάς πάνω και φεύγει φτέρνα. Εντάξει. Γιατί τραβάς πιο καλά όταν είναι λίγο σφιγμένο. Έτοιμος. Πάμε Γιωργάρα μου, ρυθμό. Σε 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Go. Μπράβο. Μπράβο Ζαχίδη, τώρα κρατάς ρυθμό. Γεύεις το κομμεναλικό και τώρα κρατάς ρυθμό. Ωραίες χεριές απαλές. Απαλές χεριές τώρα, απαλές. Γράφει αυτό, γράφει. Τις ανάσεις σου. Μπράβο ρε Γιώργο, αυτό είναι. Πολύ ωραία. Να γράψει 20. Αυτός, πάμε τώρα. Μπράβο, 1. 2. Με ρυθμό, ωραίος, έτσι. 3. 4. 5. 6. 7. 6 άλλα 40 δεύτερα. Πας πάρα πολύ ωραία. 8. 9. 10. Μισό λεπτό ακόμα. 11. 12. 13. Μπράβο ρε Γιωργάρα. Πάμε για τα 20. Έχεις άλλα 20 δεύτερα. 14. 15. 16. Έχεις 10 δεύτερα. Άλλα 2 θέλω. 17. 5. 4. 3. 2. Τέλειος. Έλα κοντά στο πετυλατικό. Μπράβο Γιωργάρα. 18 κάναμε. Δενίζω. Ναι, δεν είναι ζωγά. Πάμε, φαίνεσαι. Μπράβο Γιώργο, αυτό είναι. Το έχεις πιάσει το νόημα. Μπράβο. Άραξε, παρανάσες. Θέλω ακριβώς το ίδιο τώρα. Πήγε πολύ ωραία, ακριβώς το ίδιο. Δυνατές χεριές τα πρώτα 10 δεύτερα και μετά κρατάς ένα αριθμό στο κουπί. Χεριά θερμίδα, δώσ' του χρόνου. Σε μισό λεπτάκι μπαίνεις. 30 δεύτερα. Σε 30 δεύτερα. 20. Βάλε πόδια σιγά σιγά. Δέσου. Το χερούλι θα το πιάσει όταν σου πω εγώ. Σε 10. Σε 5. 4. 3. 2. 1. Go. Μπράβο. Μπράβο, έτσι. Βάλε πόδια, τράβα δυνατά πίσω, επιστρέφω αργά μπροστά. Δυνατά όλο το σώμα μου πίσω, επιστρέφω αργά μπροστά. Μπράβο ρε Ζαχίδη.
Μπράβο ρε Ζακέντη, αυτός είσαι ρε μαλάκα. Μπράβο. Ναι, δεν περνάω. Μπράβο Ζαχίδης. Το ρυθμό σου ωραία και όμορφα. Να γράψει το 20. Μπράβο αυτός. Πάμε, έχεις ένα λεπτό. Ωραία με ρυθμό. Πάμε. 1 2 3 4 5 6 7 8, μισό λεπτό ακόμα. 9 10, θέλω άλλα 6 Ζαχίδης, 25 δεύτερα. 11 12, 20 δεύτερα. Πας πολύ ωραία, μπράβο. 13 14 15, άλλα 10. 16, άλλο 1, 5. Μπράβο, 3, 2, 1. Πήδα το. Μπράβο ρε μαλάκα, μετράει. Ναι ρε σκύλε. Μπράβο ρε Ζαχίδη. Ωραία παίχτη, μπράβο, ωραίος. Πάμε, βάλαμε τα χιτιτούλα. Ζακέντη, πολύ ωραίος. Σχεδόν τελειώσαμε, τρίτο σετ. Πάμε. Είσαι top. Παρανάσεις μπαίνει σε 30. Σε 20. Βάλε σιγά σιγά ποδαράκια. Φτιάξου να είσαι έτοιμος. Τρίτο σετ. Σε 10. Πάμε, ωραίο και όμορφο το row. 5 3, 2, 1, go. Πάμε, γέμισε το. 10 δεύτερα και μετά κράτα ρυθμό. Ωραία, κρατάμε ρυθμό τώρα. Όλο το σώμα πίσω, ανάσα στην επιστροφή. Πάμε. Μπράβο. Μπράβο ρε Γιωργάρα, μπράβο ρε Γιωργάρα. Αυτός. Μπράβο ρε, πάμε, τελειώσαμε. Λίγο έμεινε. Πάμε, δυνατή κουπιά, δυνατή. Να γράψει 20. Αυτός. Πάμε, μπέρπισε. Το ρυθμό σου τώρα. 1 2 3 4 5. Μπράβο Ζαχίδη, αυτό είναι. 6, άλλα 40. 7 8 9, μισό λεπτό ακόμα. 10 11. Πάμε ρε Γιωργάρα. 12, άλλα 15 δεύτερα. Πάμε 13. Ρυθμό, άλλα 10 14. Τα έχεις τα 2 ακόμα. 15, 5 4 3 2, όπα, μπράβο, ένα, rest, 16, μπράβο. Γιώργο, ο τρίτος γύρος ήταν ο δύσκολος. Όλα τα άλλα τώρα εύκολα είναι. Τελείωσες τώρα. Ναι. Γιωργάρα μου, ήρθαμε ως εδώ. Ας το κάνουμε να αξίζει τώρα, πάμε.
Τα έχεις πάει εξαίσια. Πάμε τώρα αυτό κάτω για σένα, να γουστάρεις εσύ. Πάει τώρα. Σε μισό 30. λεπτό. Ας το λέω. Θα το σπάσω. Πάμε. Το μπέρδεις εδώ. Εκεί, να πάρεις με τον μπέρπιση. Κράτα ρυθμό. Ανέβασε με ένα σκαλοπάτι άμα θες, μην το σπάσεις. Ένα σκαλοπάτι. Βάλε πόδια, σε 15. Έλα, Ζεφίδη, ένα τελευταίο. Ένα τελευταίο πάτημα. Εντάξει. Δεν έχει άλλο. 5, Αντέχεις ακόμη. 3, 2, 1, go! Γέμισε τον τώρα, γέμισε τον. Μπράβο. Πάμε, 2 μέτρα πόδι έχεις. Έτσι, Ανάσα μην ξεχνάς. έτσι, έτσι, έτσι. Πάμε τώρα. Κάθε θερμίδα και τελευταία και το ξέρεις. Κάθε θερμίδα και τελευταία. Πάμε τώρα. Μην ξεχνάς ανάσα. Το ρο είναι η ξεκούρασή σου. Μπράβο ρε Ζαχίδη, μπράβο. Αυτό είναι. Ξάπλωσε πίσω, μάκρυνο. Έτσι. Πάμε τώρα. Δώσε, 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 δώσε. Έτσι. Κράτησε το εκεί σταθερός, σταθερός, σταθερός. Να γράψει 20. Πήγαμε. Τελευταίο Γιωργάρα για σένα. Να γουστάρεις, πάμε. 1. 2. 3. 4. Πάμε, τελείωσε, Ζαχίδη, τελείωσε. Ούτε 5. λεπτό δεν είναι. 45 δεύτερα, Ζαχίδης. Ανάσης και πάμε, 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 6. πάμε, πέσε γρήγορα, τελείωσες. 7. Πάμε Γιωργάρα μου, Ζαχίδη, αυτό λίγο είναι. πολύ. 8. Έλα, 9, μισό λεπτό ακόμα. 10. Πάμε Γιωργάρα. Τελευταία 20 δεύτερα. Τώρα είναι. Τώρα είναι. Τώρα είναι. Τώρα δεν σε νοιάζει που είμαστε. Τώρα απλά δίνεις. Πάμε. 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 10. 10. Go. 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 Πέφτω, σηκώνομαι. 5. 4. 3. 2. 1. Μπράβο ρε μαλάκα. Μπράβο ρε μαλάκα. Αυτός. Αυτός είσαι. Μπράβο. George, Zach, Eddie.